σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κολοκυθοκευτέδες, έτσι. Γίνονται φανταστικοί, να τους δοκιμάσετε, έτσι. Ξέρω υπάρχουν πολλές συνταγές, δεν χάνετε τίποτα όμως να δοκιμάσετε και τη δική μου εκδοχή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μία καρδούλα και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 700 γραμμάρια κολοκύθια, θα κόψω τις άκρες, θα μείνουν περίπου στα 500 γραμμάρια. Εσείς να κρατήσετε ότι θέλουμε 500 γραμμάρια κολοκύθι καθαρισμένο. Θα τρίψουμε τα κολοκύθια από το χοντρό του τρίφτη. Αφού τα τρίψαμε θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας το πολύ, έτσι, αλάτι. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Αλάτι δεν θα βάλουμε άλλο γιατί θα βάλουμε και τυράκι φέτα. Έτσι. Θα πάρουμε ένα σουρωτήρι, θα μεταφέρουμε τα κολοκύθια μας στο σουρωτήρι. Ωραία. Θα τα αφήσουμε στην άκρη τώρα να βγάλουν τα ζουμιά τους μέχρι να κάνουμε την υπόλοιπη προεργασία που χρειαζόμαστε. Και αφού έχουμε λερώσει το χοντρό του τρίφτη, πάμε να τρίψουμε και 2-3 κρεμμυδάκια μικρά, έτσι, ή 1 με 2 μεγάλα. Δεν χρειαζόμαστε άλλο τον κόφτη. Ένα αυγό. 2. 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Θα ανακατέψω λιγάκι. Αφήνω στην άκρη. Εδώ έχω 10 φύλλα φρέσκο δυόσμο. Εάν δεν έχετε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, μπορείτε να βάλετε μισό κουταλάκι του γλυκού ξερό, να το τρίψετε μόνο. Να ξέρετε ότι ο φρέσκος δυόσμος δεν έχει τόσο μεγάλη δύναμη όσο έχει ο ξερός, οπότε μπορείτε να βάλετε αρκετό. Μισό ματσάκι μαϊντανό. Κάθε τι που κόβουμε μπαίνει μέσα στο μείγμα μας που έχουμε βάλει το ελαιόλαδο με τα αυγά, έτσι. Το βάζουμε στο μείγμα μας και αυτό. Όλα αυτά όσα σας δείχνω είναι από τον κήπο μας. Έτσι, εδώ έχω μερικά ντοματάκια. Δέκα ντοματάκια είναι καλά να βάλετε. Έτσι, τα ψιλοκόβουμε και αυτά. Και αφού τα έχω κόψει τα ντοματάκια μου, θα βάλω λίγο θυμάρι, πιπέρι, εννοείται θα βάλω και λίγο καπνιστή πάπρικα. Εμένα μου αρέσει, το ξέρετε, σε όλα τα βίντεό μου βάζω. Λοιπόν, θα ανακατέψω λιγάκι. Θα πάρουμε τα κολοκύθια μας, θα πιέσουμε με τα χέρια μας όσο μπορούμε. Αυτό είναι το ζουμί που έχει μείνει, δεν θα το πετάξετε όμως, θα το αφήσετε μήπως το χρειαστούμε σε περίπτωση που έχουμε ένα πολύ σκληρό μείγμα. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε όλα μας τα υλικά
Εδώ έχω μία κούπα καλαμποκάλευρο ή 150 γραμμάρια. Θα το βάλω. Θα προσθέσω 150 γραμμάρια τυρί φέτα. Μπορείτε να βάλετε και λιγότερο, μπορείτε να βάλετε και περισσότερο. Τυρί μιλάω. Ανακατεύουμε καλά. Και τέλος θα βάλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder. Σε αυτό το σημείο θα μου το αφήσετε ένα τεταρτάκι όπως είναι, έτσι, για να αναδειχθούν τα αρώματα των υλικών μας. Οι κολοκυθοκευτέδες μας είναι έτοιμοι. Εάν σας είναι νερουλό το μείγμα, μπορείτε να βάλετε λίγο ακόμα καλαμποκάλευρο, και αυτό είναι ανάλογα στην υγρασία που έχει κρατήσει το κολοκύθι. Ανάβουμε την φωτιά μας και έχω βάλει σε ένα τηγάνι ελαιόλαδο να καλύψω τον πάτο του τηγανιού και λίγο ακόμα. Θα πάρω μία καλή μερίδα και θα την περάσω από καλαμποκάλευρο. Να ξέρετε ότι το καλαμποκάλευρο θα του δώσει τραγανότητα και νοστιμιά. Έτσι. Δεν θέλουμε πολύ δυνατή φωτιά και επειδή τηγανίζουμε με ελαιόλαδο δεν έχουμε πρόβλημα, δεν φοβόμαστε. Αφήνουμε να τηγανιστούν πολύ καλά από τη μία πλευρά για να μπορέσουμε να γυρίσουμε και ανάποδα, να πάρουν δηλαδή σώμα. Μόλις δείτε στα πλάγια και αρχίσει και κάνει κρούστα, μπορείτε να γυρίσετε. Βλέπετε? Θα αφήσετε άρα 3-4 λεπτά να τηγανιστούν καλά και θα πάμε αμέσως για τις επόμενες. Μόλις είναι έτοιμοι θα τους βάλετε σε ταψάκι με χαρτί κουζίνα. Εντάξει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις, και Γιώργος Ζώλης μαγειρικές απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.